Δώσε. Είναι νέο πάλι αυτό. Γυστράει πολύ εκεί, Δώσε! Κατέβα κάτω. Δεν πες. Παρακάτω, γιατί δεν βγάζετε τις βαλίτσες από τον πέσετε, αφού κοιτάς και ένα. Δεν πάτε τώρα. Συνέχα μην το σταματάς. Δώσε! Μην πας άλλο πίσω, μάλλον. Ωραίος! Μην πας άλλο πίσω. Δώσε, ωραίος! Άλλη μία. Άλλη μία. Και αυτό τώρα.